Κύριε Θεμιστοκλή. Εσύ το βρήκες? Ναι. Τι είχε μέσα το τσάι? Τσάι. Υποπτεύεσαι κάποιον? Εντελώς. Ποιοι να είναι? Έχω φτάσει να πιστεύω ότι ο Γεροδίκιος ήξερε τα πάντα. Και εδώ μέσα βρίσκεται η λύση του μυστηρίου. Παλιοκουφάλες. Αφήνω λοιπόν την περιουσία μου στην κοινότητα. Αν πας να μου τη φέρεις να το ξέρεις, θα σε πάρω μαζί μου. Στο σχολείο. Και ποιοι είναι αυτοί οι λίγοι? Αυτοί που κρατάνε στα χέρια τους την εξουσία και μας κρατάνε εχμάλωτους. Στην εκκλησία. Να σου πω, ποιο από τα δύο να βάλω, αυτό ή αυτό? Δεν μπορώ να πάω και στην κηδεία σαν την τρελή. Και στην αστυνομική διεύθυνση του νησιού. Ο Θωμάς είναι στην τράτα. Ναι, θα τελειώνει τέτοια ώρα. Ανέρχεται σε 100 εκατομμύρια ευρώ. Με έναν και μόνον όρο. Να διαβαστούν 4 επιστολές που αφορούν αντίστοιχα στον κάθε ένα από τους 4 άρχοντες, δημόσια, παρουσία πάλι όπως τώρα όλων των κατοίκων του νησιού. Άρα φωτιές που μας άναψες. Άρα φωτιές που μας άναψες. Ψεύτες, λαμόγια. Τολμάς και μιλάς εσύ, αναρχοκομμούγι. Απόστολε! Τι ώρα είναι? Σκέφτεσαι να τον ανοίξεις. Δικός μου λογαριασμός, πότε θα αποφασίσω να ανοιχτεί η επιστολή? Πείτε μου τι παίζει και να μην τα πάρουμε. Όλο αυτόν τον καιρό το νησί μιλάει για μας τους 4. Που μου θέλει να γίνει και ζωγράφος, να γίνω περίγελος του νησιού! Όχι ζωγράφος, σχέδιο μόδας θα κάνω. Πες τότε για να ηρεμήσω. Το σηκώνει το ράσο ο Παπαλάμπρος. Ξέρω, έχουν δει τα μάτια μου. Τι έχουν δει εδώ μου? Μέσα! Αν οι δικαιούχοι διαχειριστές δεν δεχτούν τη δημόσια ανάγνωση των επιστολών, Θα χάσουμε 25 εκατομμύρια. 25!